πάμε να ενεργοποιήσουμε το Murk Therapy γρήγορα και απλά. Από την αρχική ανοίγουμε το μενού υπηρεσίες και επιλέγουμε Murk Therapy. Εδώ βλέπεις με μια ματιά τι κάνει στην πράξη. Ραντεβού, πληρωμές και παραστατικά. Τιμές ΕΟΠΗ και γνωματεύσεις, με καθαρή εικόνα αναπελάτη και αναμήνα. Και φυσικά, OCR, για να περνάς γνωματεύσεις πολύ πιο γρήγορα. Μετά προχωράμε στα βήματα ενεργοποίησης. Συμπληρώνουμε αφημί. Ελέγχουμε και αποδεχόμαστε τα νομικά έγγραφα. Στη συνέχεια διαλέγεις πλάνο. Το Essential είναι ιδανικό για solo ή μικρό ξεκίνημα. Το Plus ταιριάζει σε μικρή ομάδα ή κέντρο με σταθερή ροή. Το Pro είναι για μεγαλύτερο όγκο και κλιμάκωση, με υψηλότερα όρια σε μέλη και ραντεβού τον μήνα. Στην πρώτη ενεργοποίηση έχεις επιπλέον 14 ημέρες. Έτσι μπορείς να το στήσεις με την ησυχία σου και να ξεκινήσεις την καταχώρηση, χωρίς πίεση. Επιλέγουμε το πλάνο που μας ταιριάζει και πατάμε συνέχεια. Μεταφερόμαστε στο ασφαλές checkout της Stripe. Συμπληρώνουμε τα στοιχεία της κάρτας και επιβεβαιώνουμε την πληρωμή. Σε αυτό το βήμα υπάρχει και πεδίο για κουπόνι, οπότε περνάμε τον κωδικό, εφόσον υπάρχει. Μόλις ολοκληρωθεί η διαδικασία, εμφανίζεται επιβεβαίωση επιτυχίας. Και η υπηρεσία είναι πλέον ενεργή. Αυτό ήταν.